Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού 545 RXT. Να δούμε 2-3 πραγματάκια για αυτό το θαμνοκοπτικό. 46 κυβικά στους 3 ύπους, αυτορυθμιζόμενο καρμπυρατέρ, Auto-Tune τρίτης γενιάς. Εδώ βλέπουμε το φίλτρο αέρος που είναι χάρτινο με εύκολη πρόσβαση και για την αλλαγή και για τον καθαρισμό. Εδώ πατάμε το start για να κινήσει, δεν έχει τσοκ. Έχουμε μόνο τη φούσκα, το primer, αντιδονητικά, 2 πίσω ελαστικά και 2 μεταλλικά μπροστά. Είναι όλο αυτό εδώ το κομμάτι ανεξάρτητο για να μην περνάει κραδασμός καθόλου στο χειριστή. Εργονομικές λαβές με ελαστικά μέρη, διακόπτης με επαναφορά. Ψηλά τιμόνια για να μην βρίσκουν τα πόδια μας. Εδώ βλέπουμε κάποιες προστασίες, ρυθμιζόμενος κρίκος για να βρούμε τη σωστή γεωμετρία του θαμνοκοπτικού. Διατίθεται με την Balance XT, τη βλέπουμε εδώ πέρα. Έχει 3 διαβαθμίσεις αναλόγως το ύψος του χειριστή και βλέπουμε ότι είναι αρθρωτό το σύστημα εδώ πέρα για την πολύερη εργασία. Μαξιλαράκι, κρίκος σύνδεσης, ολισθαίνει εδώ πέρα όλο αυτό το κομμάτι που δένεται πάνω στο θαμνοκοπτικό, κρίκος απασφάλισης, γρήγορης απασφάλισης, έκτακτης ανάγκης δηλαδή. Συμπαραδίδεται με δίσκο και την TAF 45H επαγγελματικού τύπου με ρουλεμάν. Ταχυσύνδεσμοι για την έξτρα προστασία για το χόρτο και στην περίπτωση που βάλουμε δίσκο απλά αφαιρείται αυτό το κάτω μέρος με τους ταχυσυνδέσμους. Γωνιακή βαρέου τύπου με κονικότητα για να μην τυλίγονται τα χορτάρια και έτοιμο για δουλειά. Καλορίζικο στον πελάτη. Το επόμενο βίντεο θα είναι με εκκίνηση.